Σήμερα παρέα με τα γκεκάκια του Κουταρέλου. Βρήκαμε τον ξάδερφό του στο κυνήγι και τον είπαμε τα κατεβάσει. Μπράβο ρε. Άρα τα ρίγεις. Κουταρέλο, πώς τα βλέπεις ρε? Μπράβο ρε. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε. Βαγγέλ, δεν πήρε καθόλου σκάγια. Άμα δεν περάσει τον δρόμο, κάνε και μαλακέ. Κάνε και ρε μαλακά. Γιατί μην δει τελείως. Όχι ρε μαλακά, πέσει. Στα σκυλιά δώστε. Μπράβο ρε, μπράβο ρε. Πάρε Βασίλη. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε. Από πού βγήκε ρε? Μπράβο ρε. Μπροστά μου. Που εκεί που μας έφυγε την άλλη φορά.